Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τους συμβολισμούς των συγχορδιών στην κλασική αρμονία. Στην τονική αρμονία, κάθε συγχορδία, ανάλογα με το ρόλο της μέσα στην τονικότητα και την ποιότητά της, παίρνει και από έναν ειδικό συμβολισμό. Οι συμβολισμοί που θα δούμε σήμερα χρησιμοποιούνται από τη διεθνή βιβλιογραφία και είναι αυτοί που πρέπει να γνωρίζετε αν θέλετε να ασχοληθείτε με την αρμονία και ειδικά αν σκοπεύετε να δώσετε πανελλήνιες για να περάσετε στα τμήματα μουσικών σπουδών. Αν δεν έχετε δει τα επεισόδια με τις συγχορδίες, τις μείζονες και τις ελάσσονες τονικότητες, θα πρότεινα να τα δείτε. Τα links θα τα βρείτε στην περιγραφή. Τρίφωνες συγχορδίες σε ευθεία κατάσταση. Ας ξεκινήσουμε με τις τρίφωνες συγχορδίες σε ευθεία κατάσταση στις μείζονες τονικότητες ή αλλιώς στον μείζωνα τρόπο. Όπως συνήθως για τις μείζονες τονικότητες θα πάρουμε ως τονικότητα αναφορά στην ντο μείζωνα. Η τονική, tonic, συμβολίζεται με τον κεφαλαίο λατινικό αριθμό 1, καθώς είναι μια μείζωνα συγχορδία που χτίζεται πάνω στη βαθμίδα της τονικής. Η επιτονική, supertonic, συμβολίζεται με τον πεζό λατινικό αριθμό 2, καθώς είναι μια ελάσσονα συγχορδία που χτίζεται πάνω στη βαθμίδα της επιτονικής. Η μέση, mediant, συμβολίζεται με τον πεζό λατινικό αριθμό 3, καθώς είναι και αυτή μια ελάσσονα συγχορδία που χτίζεται όμως πάνω τώρα στη βαθμίδα της μέσης. Η υποδεσπόζουσα, subdominant, συμβολίζεται με τον κεφαλαίο λατινικό αριθμό 4, καθώς είναι μια μείζωνα συγχορδία που χτίζεται πάνω στη βαθμίδα της υποδεσπόζουσας. Η δεσπόζουσα, dominant, συμβολίζεται με τον κεφαλαίο λατινικό αριθμό 5, καθώς είναι μια μείζωνα συγχορδία που χτίζεται πάνω στη βαθμίδα της δεσπόζουσας. Η επιδεσπόζουσα ή αλλιώς υπομέση, submediant, συμβολίζεται με τον πεζό λατινικό αριθμό 6, καθώς είναι μια ελάσσονα συγχορδία που χτίζεται πάνω στη βαθμίδα της επιδεσπόζουσας. Και η συγχορδία που χτίζεται πάνω στον προσαγωγέα ονομάζεται είτε εβδομή, leading tone triad, είτε δεσπόζουσα μεθεβδόμης χωρίς θεμέλιο, incomplete dominant seventh chord, και συμβολίζεται με τον πεζό λατινικό αριθμό 7, που συνοδεύεται από ένα κυκλάκι ως εκθέτη που ουσιαστικά μαρτυρά την ελαττωμένη ποιότητα της συγχορδίας. Επομένως, αυτό που κρατάμε είναι ότι οι τρίφωνες συγχορδίες σε ευθεία κατάσταση γράφονται με κεφαλαίους λατινικούς αριθμούς αν είναι μείζονες, με πεζούς λατινικούς αν είναι ελάσσονες και με πεζούς λατινικούς και το κυκλάκι αν είναι ελαττωμένες. Ας περάσουμε τώρα στις ελάσσονες τονικότητες. Στην κλασική αρμονία για την παραγωγή συγχορδιών που αφορά στον κάθετο άξονα της μουσικής, μελετάμε μόνο την αρμονική και τη φυσική εκδοχή του ελάσσονα τρόπου. Η μελωδική ελάσσονα άλλωστε, όπως δηλώνει και το όνομά της, αναφέρεται στην μελωδική διάσταση της μουσικής, δηλαδή στον οριζόντιο άξονα. Ας δούμε λοιπόν τις τρίφωνες συγχορδίες σε ευθεία κατάσταση στις ελάσσονες τονικότητες ή αλλιώς στον ελάσσονα τρόπο. Όπως συνήθως για τις ελάσσονες τονικότητες θα πάρουμε ως τονικότητα αναφοράς τη λα ελάσσονα. Η τονική, tonic, συμβολίζεται με τον πεζό λατινικό αριθμό 1, καθώς είναι μια ελάσσονα συγχορδία που χτίζεται πάνω στη βαθμίδα της τονικής. Η επιτονική, supertonic, συμβολίζεται με τον πεζό λατινικό αριθμό 2 και εκθέτει το κυκλάκι, καθώς είναι μια ελαττωμένη συγχορδία που χτίζεται πάνω στη βαθμίδα της επιτονικής. Η μέση που προκύπτει από τη φυσική ελάσσονα, mediant, συμβολίζεται με τον κεφαλαίο λατινικό αριθμό 3, καθώς είναι μια μείζωνα συγχορδία, ενώ η μέση που προκύπτει από την όξυνση του τεχνητού προσαγωγέα της αρμονικής ελάσσονας συμβολίζεται με τον κεφαλαίο λατινικό αριθμό 3 και το σύμβολο συν, που σημαίνει αυξημένη συγχορδία. Και οι δύο αυτές συγχορδίες χτίζονται πάνω στη βαθμίδα της μέσης. Η υποδεσπόζουσα, subdominant, συμβολίζεται με τον πεζό λατινικό αριθμό 4, καθώς είναι μια ελάσσονα συγχορδία που χτίζεται πάνω στη βαθμίδα της υποδεσπόζουσας. Η συγχορδία που προκύπτει πάνω στη βαθμίδα της δεσπόζουσας από τη φυσική ελάσσονα ονομάζεται ελάσσονα δεσπόζουσα, minor dominant, καθώς είναι μια ελάσσονα συγχορδία και συμβολίζεται με τον πεζό λατινικό αριθμό 5. Ενώ η συγχορδία που προκύπτει πάνω στη βαθμίδα της δεσπόζουσας από την αρμονική ελάσσονα ονομάζεται ενεργή δεσπόζουσα ή απλώς δεσπόζουσα, καθώς είναι μια μείζωνα συγχορδία και συμβολίζεται με τον κεφαλαίο λατινικό αριθμό 5. Η επιδεσπόζουσα ή αλλιώς υπομέση, submediant, συμβολίζεται με τον κεφαλαίο λατινικό αριθμό 6, καθώς είναι μια μείζωνα συγχορδία που χτίζεται πάνω στη βαθμίδα της επιδεσπόζουσας. Η συγχορδία που χτίζεται πάνω στην 7η βαθμίδα της φυσικής ονομάζεται υποτονική,
subtonic και συμβολίζεται με τον κεφαλαίο λατινικό αριθμό 7, καθώς είναι μια μείζωνα συγχορδία. Ενώ αν χτίζεται πάνω στην 7η βαθμίδα της αρμονικής ή αλλιώς πάνω στον τεχνητό προσαγωγέα, τότε ονομάζεται είτε 7η είτε δεσπόζουσα χωρίς θεμέλιο, incomplete dominant chord, και συμβολίζεται με τον πεζό λατινικό αριθμό 7 που συνοδεύεται από το κυκλάκι ως εκθέτη που, όπως είπαμε, μαρτυρά την ελαττωμένη ποιότητα της συγχορδίας. Ας δούμε λοιπόν όλες τις βαθμίδες της μείζωνης και της ελάσσονης τονικότητες συγκεντρωτικά. Θυμίζω πως κεφαλαίος λατινικός σημαίνει μείζωνα συγχορδία, ενώ μικρός λατινικός αριθμός σημαίνει ελάσσονα συγχορδία. Κεφαλαίος λατινικός και το συν σημαίνει αυξημένη συγχορδία, ενώ μικρός λατινικός με κυκλάκι σημαίνει ελαττωμένη συγχορδία. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Ας δούμε τώρα πώς γράφονται οι ίδιες τρίφωνες συγχορδίες τόσο στις μείζωνες όσο και στις ελάσσονες τονικότητες όταν αυτές βρίσκονται σε αναστροφές. Οι τρίφωνες βαθμίδες σε α αναστροφή. Όπως είχαμε δει και στο επεισόδιο αναστροφές συγχορδιών, η πρώτη αναστροφή συμβολίζεται με τον αραβικό αριθμό 6 υπομορφή εκθέτη δίπλα από τον λατινικό αριθμό της βαθμίδας. Έτσι, όλες οι μείζωνες συγχορδίες σε πρώτη αναστροφή θα γράφονται με τον κεφαλαίο λατινικό τους αριθμό και τον αραβικό αριθμό 6. Όλες οι ελάσσονες συγχορδίες σε πρώτη αναστροφή θα γράφονται με τον μικρό λατινικό τους αριθμό και τον αραβικό αριθμό 6. Όλες οι ελαττωμένες συγχορδίες θα γράφονται με τον μικρό λατινικό τους αριθμό, το κυκλάκι και τον αραβικό αριθμό 6. Ενώ όλες οι αυξημένες συγχορδίες θα γράφονται με τον κεφαλαίο λατινικό τους αριθμό, το συν και τον αραβικό αριθμό 6. Θυμίζω πως στα παραδείγματα που βλέπουμε, οι τονικότητες αναφοράς είναι η ντο μείζωνα για τις μείζωνες και η λα ελάσσονα για τις ελάσσονες. Οι τρίφωνες βαθμίδες σε β αναστροφή. Όπως επίσης είχαμε δει στο επεισόδιο αναστροφές συγχορδιών, η δεύτερη αναστροφή συμβολίζεται με τους αραβικούς αριθμούς 6-4 δίπλα από τον λατινικό αριθμό της βαθμίδας. Έτσι, όλες οι μείζωνες συγχορδίες σε δεύτερη αναστροφή θα γράφονται με τον κεφαλαίο λατινικό τους αριθμό και τους αραβικούς αριθμούς 6-4. Όλες οι ελάσσονες συγχορδίες σε δεύτερη αναστροφή θα γράφονται με τον μικρό λατινικό τους αριθμό και τους αραβικούς αριθμούς 6-4. Όλες οι ελαττωμένες συγχορδίες θα γράφονται με τον μικρό λατινικό τους αριθμό, το κυκλάκι και τους αραβικούς αριθμούς 6-4. Ενώ όλες οι αυξημένες συγχορδίες θα γράφονται με τον κεφαλαίο λατινικό τους αριθμό, το συν και τους αραβικούς αριθμούς πάλι 6-4. Διάλειμμα για διαφημίσεις. Αυτό εδώ είναι το CD μου, το οποίο μπορείτε να το βρείτε στη φυσική του μορφή στα δισκοπωλεία αλλά και να το παραγγείλετε online, αλλά φυσικά μπορείτε να το βρείτε και στην ψηφιακή του μορφή σε όλες τις πλατφόρμες ψηφιακής διανομής μουσικής. Αυτά είναι τα δύο μου εκπαιδευτικά βιβλία μουσικής που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Φίλιππος Νάκας, η Θεωρία της Σύγχρονης Μουσικής και το Σολφέζ της Σύγχρονης Μουσικής. Μπορείτε να τα βρείτε σε όλα τα μουσικά βιβλιοπωλεία ή να τα παραγγείλετε online. Και για όσους έχετε μικρά παιδιά στην οικογένεια, μπορείτε να βρείτε σε όλα τα βιβλιοπωλεία τα δύο μου παιδικά μουσικά παραμύθια, τη Φλόρα και τη Λίδα τη Φυσαλίδα, που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Ελληνοεκδοτική. Πάμε τώρα να δούμε τους συμβολισμούς των βαθμίδων όταν έχουν 7η ευθεία κατάσταση μεθεβδόμης. Οι βαθμίδες με 7η και σε ευθεία κατάσταση παίρνουν δίπλα από τον αντίστοιχο κεφαλαίο ή πεζό λατινικό τους αριθμό, αν είναι αυξημένες το συν και αν είναι ελαττωμένες το κυκλάκι, και τον αραβικό αριθμό 7. Εδώ χρειάζεται λίγη προσοχή, γιατί στις ελαττωμένες συγχορδίες έχουμε μια διαφοροποίηση. Οι ελαττωμένες συγχορδίες με 7η μικρή ή αλλιώς οι ημιελαττωμένες παίρνουν μετά τον μικρό λατινικό αριθμό της βαθμίδας στην οποία εμφανίζονται ένα διαγεγραμμένο κυκλάκι μαζί με τον αραβικό αριθμό 7. Οι ημιελαττωμένες συγχορδίες έχουμε πάνω στην 7η βαθμίδα της μείζωνας τονικότητας και στη δεύτερη της ελάσσονας. Οι ελαττωμένες συγχορδίες όμως με 7η ελαττωμένη ή αλλιώς οι συγχορδίες ελαττωμένης 7ης παίρνουν μετά τον μικρό λατινικό αριθμό της βαθμίδας στην οποία εμφανίζονται ένα κανονικό κυκλάκι μαζί ξανά με τον αραβικό αριθμό 7. Τέτοια συγχορδία έχουμε μόνο πάνω στην 7η βαθμίδα της αρμονικής ελάσσονας. Εδώ επίσης το σύμβολο της ύφεσης δίπλα από τον αριθμό 7 στη βαθμίδα της τονικής από την φυσική ελάσσονα υποδηλώνει τη βαρημένη 7η σε σχέση με τη μεγάλη 7η της αρμονικής ελάσσονας. Στον πίνακα που βλέπετε έχουμε όλες τις βαθμίδες μεθεβδόμης, της μείζωνας και της ελάσσονας τονικότητας σε ευθεία κατάσταση. Πρώτη αναστροφή μεθεβδόμης. Η πρώτη αναστροφή στις συγχορδίες μεθεβδόμης συμβολίζεται με τους αραβικούς αριθμούς 6-5
μετά τον λατινικό αριθμό της βαθμίδας. Και εδώ ισχύει για τις ημιελαττωμένες και τις ελαττωμένες εβδόμης ό,τι είπαμε και για την ευθεία κατάσταση. Σε αυτόν τον πίνακα μπορείτε να δείτε όλες τις συγχορδίες με έβδομη σε πρώτη αναστροφή, τόσο στις μείζονες όσο και στις ελάσσονες τονικότητες. Θυμίζω πως η τονικότητα αναφοράς για τις μείζονες είναι η ντομίζωνα, ενώ για τις ελάσσονες η λα ελάσσονα. Δεύτερη αναστροφή μεθεβδόμης. Η δεύτερη αναστροφή στις συγχορδίες μεθεβδόμης συμβολίζεται με τους αραβικούς αριθμούς 4-3 μετά τον λατινικό αριθμό της βαθμίδας, όπως αυτόν τον έχουμε αναλύσει προηγουμένως. Στον πίνακα που βλέπετε αναγράφονται όλες οι συγχορδίες με έβδομη σε δεύτερη αναστροφή στις μείζονες και τις ελάσσονες τονικότητες. Τρίτη αναστροφή. Η τρίτη αναστροφή στις συγχορδίες μεθεβδόμης συμβολίζεται με τον αραβικό αριθμό 2 μετά τον λατινικό αριθμό της βαθμίδας, όπως αυτόν τον έχουμε αναλύσει προηγουμένως. Στον πίνακα που βλέπετε αναγράφονται όλες οι συγχορδίες με έβδομη σε τρίτη αναστροφή στις μείζονες και στις ελάσσονες τονικότητες. Αυτά τα σύμβολα βοηθούν τους μουσικούς και τους θεωρητικούς να αναλύσουν τη λειτουργία των συγχορδιών μέσα σε ένα μουσικό κομμάτι. Μαθαίνοντας αυτό το σύστημα μπορείτε να αναλύετε και να παίζετε μουσική πιο αποτελεσματικά ανεξάρτητα από την τονικότητα. Αυτές ήταν οι πιο συχνές περιπτώσεις συγχορδιών που θα συναντήσετε στην κλασική αρμονία. Υπάρχουν βέβαια και περιπτώσεις συγχορδιών για τις οποίες σήμερα δεν έκανα λόγο, καθώς δεν ήθελα το επεισόδιο αυτό να γίνει μεγάλο και πολύπλοκο. Μην ανησυχείτε όμως, θα επανέλθω σε επόμενα βίντεο. Σε αυτόν τον συγκεντρωτικό πίνακα μπορείτε να δείτε όλους τους συμβολισμούς των τριφώνων συγχορδιών και των συγχορδιών με έβδομη σε όλες τους τις αναστροφές, τόσο στις μείζονες όσο και στις ελάσσονες τονικότητες. Τον πίνακα αυτό μπορείτε να τον κατεβάσετε δωρεάν από το link που θα βρείτε στην περιγραφή. Πριν προχωρήσετε στη μελέτη της αρμονίας, βεβαιωθείτε πως έχετε κατανοήσει πλήρως την ύλη της θεωρίας. Για τη θεωρία της μουσικής θα βρείτε όλα όσα χρειάζεστε με πολλά παραδείγματα και ασκήσεις στο βιβλίο μου «Η θεωρία της σύγχρονης μουσικής». Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλιά σας και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Αν σας άρεσε πολύ αυτό το βίντεο, τότε δείτε στην περιγραφή με ποιους άλλους τρόπους μπορείτε να στηρίξετε αυτό το κανάλι. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.